Αλλά και με τυρί είναι ωραία και σκέτη όμως, παιδιά, είναι φανταστική. Είναι καλοκαίρι από μόνη της αυτή η σάλτσα. Σήμερα θα φτιάξουμε την πιο ωραία μακαρονάδα με σάλτσα ντομάτας. Μακαρονάδα ναπολιτέν με λίγα υλικά, με τη σωστή ντομάτα, γιατί και η ναπολιτέν έχει τα μυστικά της, και με όλα τα κολπάκια για να κολλήσει η σάλτσα πάνω στο μακαρόνι μας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ένα μικρό κρεμμύδι κόκκινο. Μπορείτε να βάλετε και μισό αν είναι μεγάλη, έτσι, αν είναι μεγάλο. Μ' αρέσει το κόκκινο κρεμμύδι γιατί μου δίνει φυσική γλύκα. Έχει περισσότερα σάκχαρα. Πάμε να κόψουμε ψηλό το κρεμμυδάκι μας, ψηλό, όσο πιο ψηλό γίνεται. Θέλω χαμηλή φωτιά, θέλω να μου την κανακέψετε λίγο τη σάλτσα για να κάνετε την πιο ωραία σάλτσα ντομάτες, θέλω να την κανακέψετε. Όσο πιο λεπτό μπορείτε. Το πάω με το μικρό μου μαχαίρι για να το κάνω όσο πιο λεπτό γίνεται. Έξω εσύ. Έτσι, ψηλό, σαν να είναι τριμμένο θα γίνει. Θέλω να λιώσει μέσα στη σάλτσα μου. Ούτε καν πιάνεται, τόσο λεπτό είναι. Λοιπόν, κατσαρόλα μου στη φωτιά. Θέλω μέτρια φωτιά, δεν θέλω δυνατή φωτιά, έτσι. Λίγο λαδάκι. Η σάλτσα ναπολιτέν δεν έχει πολύ λάδι μέσα. Λίγο λαδάκι θέλω, ίσα να σοτάρω τα υλικά μου. Άντε να πούμε 3 κουταλιές, 4. Ψιλοκομμένο το κρεμμύδι. Είναι χαμηλή η φωτιά μου, έτσι, δεν έχει τσιτσιρίσει. Ίσα να γίνει διάφανο, δεν θέλω να πάρει τίποτα χρώμα. Θέλω να βγάλει τα σάχαρά του, να καραμελώσει ελαφρά, χωρίς να μου πάρει καθόλου χρώμα. Το σκεύος που χρησιμοποιώ, παιδιά, είναι από τη σειρά Nature της Nava. Είναι από αλουμίνιο και έχει 5 αντικολλητικές επιστρώσεις Stone. Είναι ανθεκτικό, δεν χαράζει. Θα μου τα προσέχετε βέβαια τα σκεύη σας, έτσι. Αλλά είναι πολύ ανθεκτικό, μπαίνει στο πλυντήριο πιάτων, μαγειρεύει σε όλες τις εστίες και το κρεμμυδάκι μου είναι σχεδόν έτοιμο. Το βλέπετε που έγινε διάφανο. Το σκόρδο μου είτε θα το βάλω σπασμένο μέσα και ολόκληρο, είτε θα το ψιλοκόψω, έτσι. Μπορείτε να το σπάσετε, μπορείτε να το βάλετε στην πρέσα του σκόρδου. Ας το βάλουμε στην πρέσα του σκόρδου. Μέσα και το σκόρδο. Ας βάλουμε και το επόμενο. Θα δείτε ότι στο τέλος από αυτό που είναι και ολόκληρο δεν θα μείνει τίποτα απολύτως. Να βγάλουμε αυτό και μέσα. Δεν μένει τίποτα απολύτως. Θα λιώσει η σάλτσα ναπολιτέν, θέλει μαγείρεμα σε σιγανή φωτιά. Σάλτσα ναπολιτέν του 5 λεπτού δεν υπάρχει. Πρέπει να σιγομαγειρευτεί όπως την κάνουν στην Νάπολη και είναι φανταστική. Και βλέπετε πόσο ελάχιστο λαδάκι βάλαμε, έτσι. Σοτάρετε 1 λεπτό με το σκόρδο και πάμε μέχρι να γίνει το σκόρδο μας να πούμε 2-3 πράγματα για τις ντομάτες, παιδιά. Λοιπόν, τι ντομάτες θέλω για να κάνω την πιο ωραία σάλτσα ντομάτες για μακαρόνια. Σάλτσα ναπολιτέν. Εάν δεν έχετε καλή φρέσκια ντομάτα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ντοματάκι ολόκληρο εμπορίου. Το βλέπετε, είναι εμπορίου, είναι ολόκληρο. Αποφλιωμένο και έτοιμο για σάλτσα. Είναι ιδανικό για να κάνετε τέλεια σάλτσα. Ένα ανακάτεμα, μην το χάσουμε αυτό, δεν θέλει πάνω από 5 λεπτάκια. Ωραία. Κυκλοφορούν στο εμπόριο αυτές οι ντομάτες, τα πομοντόρια, τα μακρόστενα που μοιάζουν με αυγουλάκι. Είναι ιδανική, η πιο ωραία ντομάτα για να κάνεις σάλτσα, να κάνεις κονσέρβα ντομάτα, να κάνεις ό,τι θέλεις. Έχει πολύ λεπτή φλούδα, χοντρή σάρκα και λίγα ζουμιά. Θα σας πω όμως πώς θα τη χρησιμοποιήσουμε. Επίσης αυτή είναι πολύ ωραία, η ποικιλία. Είναι πολύ σαρκωμένη ντομάτα, τη βλέπετε είναι λίγο ατσούμπαλη απ' έξω, αλλά μέσα είναι πολύ σαρκωμένη, δεν έχει πολλά σπόρια, δεν έχει πολλά ζουμιά και έτσι η σάλτσα μου θα γίνει πικτή και φανταστική. Δεν κάνουν όμως όλες οι ντομάτες για σάλτσα ντομάτας. Αν κόψω τώρα αυτή την ντομάτα, η οποία είναι βαριά και μέσα που έχει πολύ χοντρή φλούδα, πολύ λεπτή σάρκα και γεμάτη ζουμιά, δεν κάνει για σάλτσα αυτή η ντομάτα, εντάξει. Εάν βρείτε πομοντόρια στο εμπόριο, κάντε με αυτά, με τα φρέσκα πομοντόρια. Εάν δεν βρείτε, θα πάρετε αποφλιωμένη ολόκληρη ντομάτα. Μπορείτε να βάλετε είτε σκέτη την ντομάτα εμπορίου ή τώρα που είναι καλοκαίρι και ο καιρός ακόμα είναι καλοκαιρινός, μπορείτε να βάλετε τα πομοντόρια. Το βλέπετε, έχει αρχίσει να καραμελώνει τώρα. Το κρεμμύδι μου καραμελώνει και είναι τέλειο. Και θα του κάνω και ένα έξυπνο κολπάκι. Θέλει 2-3 σταγόνες ξύδι. Ξύδι από κρασί. Να αφήσει τα αρώματα. Το ξύδι, εκτός από την οξύτητά του, αφήνει και αρώματα. Με το σκόρδο, με το κρεμμύδι, με την ντομάτα που είναι γλύκισμα, θα γίνει φανταστικό. Θα ρίξω λοιπόν αυτές τώρα του εμπορίου μέσα γιατί θέλω υγρασία στο τηγάνι μου. Έτσι.
και βλέπετε τις βάζω ολόκληρες. Απλά θα τις πιέσω λίγο με την κουτάλα μου, θα τις πιέσω λίγο να σπάσουνε, έτσι. Και όταν μαγειρευτούνε θα έχουν γίνει σαν κρέμα. Θα τις αφήσω σιγά σιγά να βράσουν και θα σας πω 2-3 πράγματα για τα πομοντόρια, γιατί αν τα βρείτε, φτιάξτε σάλτσα με πομοντόρια, θα σας μείνει αξέχαστη. Είναι σαν αυγουλάκια, βλέπετε. Χαράζω λοιπόν την ντομάτα μου εδώ πίσω στη μύτη, μία ελαφριά χαρακιά. Τις κάνουμε όλες τις ντομάτες, τις χαράζουμε ελαφρά, είναι πλυμμένες οι ντομάτες μου, τις χαράζω ελαφρά, τις βυθίζω σε καυτό νερό που βράζει. Αυτές θέλουν πολύ λίγη ώρα γιατί είναι πολύ μικρές, θέλουν γύρω στα 20 δευτερόλεπτα μέχρι να τις βάλεις, τις βγάζεις από το βραστό νερό, τις βάζεις σε λεκάνη με κρύο νερό και παγάκια να κοπεί ο βρασμός και μετά τραβάς και ξεφλουδίζεις σαν μπανάνα. Φεύγει πάρα πολύ εύκολα. Τώρα, αν δεν έχετε το χρόνο να το κάνετε αυτό, κοιτάτε τι κάνω. Είναι ο εύκολος τρόπος για να ξεφλουδίσω μια ντομάτα. Αντί να βράζω νερά, αντί να βάλω σε κατσαρόλες, αντί να βάλω κρύα μπεν-μαρί. Απλά ξυρίζω την ντομάτα με τη λάμα από ένα κοφτερό μαχαιράκι, και αυτά της Νάβα τα μαχαιράκια είναι πολύ κοφτερά. Ξυρίζω την ντομάτα μου, περνάω δηλαδή τη λάμα μου από πάνω και τραβάω, τσακ, και ξεφλουδίζω. Βλέπετε πόσο εύκολα βγαίνει. Τραβάς και ξεφλουδίζεις. Συνήθως λοιπόν όταν κάνω γύρω στο 1 κιλό σάλτσα βάζω μία συσκευασία εμπορίου και αν έχω πομοντόρια θα βάλω και γύρω στα 600 γραμμάρια πομοντόρια. Όμως αν έχω μόνο πομοντόρια θέλω 1 κιλό. Εντάξει, τώρα που θα βάλουμε λίγα, θα τα κάνω στο χέρι. Αν θα βάλω 1 κιλό, δεν θα κάτσω να κάνω 1 κιλό έτσι όπως το κάνω τώρα, θα τα βάλω στο βραστό νερό. Το κοτσανάκι το βλέπετε, επίτηδες τα έχω κρατήσει τα κοτσάνια επάνω. Τα κοτσάνια της ντομάτας, φρεσκοκομμένη ντομάτα, φρέσκια ντομάτα, θα δώσουν τέλειο άρωμα μέσα στη σάλτσα μου. Και μετά θα το βγάλω. Άσε που μετά στο τέλος μπορώ να την περάσω στο μήλο του πουρέ, στο μήλο που αλέθω με τα λαχανικά, έτσι. Και να γίνει φανταστική, να γίνει περαστή δηλαδή η σάλτσα μου, να γίνει τέλεια. Εάν μου την μπλεντάρετε, μου κάνετε blender μέσα, θα αλλάξει τελείως το χρώμα της σάλτσας, έτσι. Αυτή η σάλτσα τώρα όσο βράζει, γιατί θέλει παιδιά γύρω στα 40 λεπτά βράσιμο μέσα στο νερό, για να γίνει ωραία, παχιά, βελούδινη, πυκνή και φανταστική, θέλει γύρω στα 40-45 λεπτά βράσιμο, πολύ χαμηλή φωτιά και καπάκι. Εάν λοιπόν μετά για να σπάσω κάποια μικρά κομματάκια που έχουν μείνει, ας πούμε εδώ που είναι τα χοντράδια της ντομάτας, βάλω blender, θα γίνει ρόζα ανοιχτόχρωμο η σάλτσα. Ενώ έτσι όπως την έχω εγώ τώρα και απλά την περάσω στο μήλο και τίποτα, και πουθενά να μην την περάσω, θα πάρει βαθύ κόκκινο χρώμα και θα γίνει φανταστική, λαχταριστή, να θες να μπεις μέσα στο τηγάνι. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε ντομάτες τώρα για να μην τρώμε χρόνο. Είδατε πώς γίνεται. Θα κόψετε την ντομάτα στα 2. Βλέπετε, θα πάρετε ένα μπολάκι. Αυτό που με νοιάζει είναι να φύγουν τα σπόρια της από μέσα. Να τη ζουλάω και να φεύγουν, σαν να τη στίβω δηλαδή. Στύψτε μου την ντομάτα. Αυτό δεν το πετάμε, εννοείται, έτσι. Δεν θα κάνω άλλες, γιατί εγώ ήδη έχω αρκετή σάλτσα και απλά ήθελα να σας το δείξω, έτσι. Είτε ολόκληρη τη βάλω, είτε την ψιλοκόψω ελαφρά, είναι το ίδιο πράγμα. Θα γίνει μια λιωμένη, φανταστική σάλτσα ντομάτας ναπολιτέν, που πιο ωραία δεν έχετε φάει, σας το υπογράφω. Τι φωνάζει η σάλτσα ναπολιτέν, σου φωνάζει. Σου βάζει μια φωνή και σου φωνάζει. Φωνάζει για βασιλικό από δίπλα της. Όμως ταυτόχρονα φωνάζει για λίγο θυμαράκι, φωνάζει για λίγη ρίγανη. Μπορείτε να βάλετε, χαμηλώνω τελείως τη φωτιά μου και αφήνω τις ντομάτες μου εδώ να βράσουνε, σκεπασμένες, έτσι. Θέλω ένα κλαδάκι ρίγανη για τα άρωμα και ένα κλωναράκι θυμάρι. Σκεπάζω τη σάλτσα μου και την ξεχνάω για 40 με 45 λεπτά. Ένα κομμάτι από το βασιλικό. Δεν θέλω φύλλα, θέλω κοτσάνι. Μπορεί να χρειαστεί να βάλετε μια πριζούλα ζάχαρη ανάλογα με τι ντομάτα χρησιμοποιήσετε. Όλα όμως αυτά θα τα δοκιμάσετε, έτσι, στο τέλος. Στο τέλος θα δοκιμάσετε και αν δείτε ότι θέλει μια γλύκα, μπορείτε να βάλετε μέσα είτε λίγο πετιμέζι, είτε λίγο μέλι, είτε ένα κουταλάκι ζάχαρη. Πιπερώστε καλά. Και αλάτι. Πάντα χρησιμοποιώ το θεϊκό αλάτι των νησιών μας που δίνει άλλη γεύση στο φαγητό μου. Και πριν κλείσω το καπάκι να αφήσω να ξεκουραστεί και να βράσει ήσυχα, σπάω και λίγο τις ντομάτες μου και τις αφήνω να σιγοβράσουν και να γίνουν τέλειες. Όταν πλησιάζουμε προς το τέλος της σάλτσας, αφού βράσει δηλαδή η σάλτσα μου, αν την έχω σε χαμηλή φωτιά θέλω ένα 40 λεπτό. Είναι η ώρα που θα βράσω τα ζυμαρικά μου. Κατσαρόλα με νερό που βράζει. Το πρώτο και το κύριο πράγμα που θα κάνουμε, θα αλατίσουμε το νερό. Ο μόνος τρόπος για να δώσεις νοστιμιά στο ζυμαρικό σου είναι να βάλεις αλάτι πριν βάλεις το ζυμαρικό μέσα.
Ζυμαρικά διαλέξτε αυτά που σας αρέσουν εσάς. Αυτά είναι σπαγκέτι. Μόλις βράσει το νερό μου με το αλάτι, μέσα τα ζυμαρικά. Μην αρχίσετε το ανακάτεμα των ζυμαρικών. Όσο πιο πολύ ανακατεύετε τα ζυμαρικά. Πολλές φορές μου λέτε, μα αφού τα έβρασα τόσο σε έγραφε το πακέτο και μου έγινε άλλα σπομμένα. Όσο ανακατεύεις τα ζυμαρικά συνέχεια, αποβάλλουν το άμυλο, σπάνε και αρχίζουν να ρουφάνε και να κολλάνε με τα παιδιά. Οπότε θέλει 2-3 φορές ανακάτεμα και τελείωσε. Δεν βάζω ποτέ ελαιόλαδο εγώ στο νερό που βράζουν τα ζυμαρικά. Και είπαμε, βάζουμε τα ζυμαρικά να βράσουν μόλις η σάλτσα μου κοντεύει να είναι έτοιμη. Δεν θέλω να έχω βρασμένα τα ζυμαρικά από πριν. Θέλω κατευθείαν. Ετοιμαστείτε. Καθίστε στο τραπέζι, βάλτε μαχαιροπύρινο μπροστά σας. Αν μπορείτε να έχετε και ζεστά πιάτα, το ζυμαρικό σερβίρεται ζεστό, αμέσως σε ζεστά πιάτα. Βράζουμε τα ζυμαρικά μας. Θα τα βράσω 2 λεπτά λιγότερο από όσο χρειάζονται. Τέλος. Θα ξανανακατέψουμε άλλη μια φορά. Αυτό είναι. Μπείτε στο argyro.gr και διαβάστε τα μυστικά για τα ζυμαρικά. Θα δείτε πράγματα που μπορεί να τα κάνετε συνήθως και να σας βγαίνει κάτι λάθος. Εκεί θα σας λυθούν όλες οι απορίες. Πάντα σας δίνω τα μυστικά μου, γι' αυτό και με εμπιστεύεστε. Να σας πω ότι εγώ δεν θα στραγγίσω τα ζυμαρικά μου γιατί θα τα βάλω στη σάλτσα. Αλλά αν θέλετε, αυτή η κατσαρόλα που χρησιμοποιώ, βλέπετε τι έχει πάνω. Έχει και βαλβίδα, έχει και τρύπες και γίνεται σουρωτήρι. Κλείνει δηλαδή, σφραγίζει το καπάκι. Μπορώ να σηκώσω όλη την κατσαρόλα από το καπάκι τώρα, βλέπετε. Και το γυρίζω και τα στραγγίζω από τις τρυπούλες που έχει εδώ πέρα. Είναι διάτρητη. Πάμε στη σάλτσα μας μία. Δείτε τι ωραία που έγινε η σαλτσούλα μου. Δείτε πως μέλωσε ωραία. Γιατί δεν βιάστηκα. Της έδωσα το χρόνο της. Ό,τι θέλω να γίνει ωραίο πρέπει να του δίνω το χρόνο μου, έτσι. Άμα βιάζομαι μπαμ, μπουμ, μπουμ, θα φάω τις ντομάτες ομές με τις φλούδες επάνω. Ενώ εδώ που έβαλα μέσα και ντομάτα με τη φλούδα, θα δείτε ότι έχει εξαφανιστεί σχεδόν. Έχει λιώσει και η σάλτσα μου είναι πυκνή. Ξέρετε τι θέλει τώρα? Λιώσανε και τα μυρωδικά που βάλαμε μέσα. Τώρα φωνάζει για λίγο βασιλικό. Έλα, Χάρη, κόψε τώρα εσύ από εκεί 4-5 μεγάλα φύλλα βασιλικού. Τα ψηλά δεν χρειάζεται, τα μεγάλα θέλουμε μόνο. Λοιπόν, πάρτε όλα τα φύλλα. Το γλαστράκι είναι δικό μου, το έχω εγώ εδώ. Το φροντίζω, δεν έχει πάνω τίποτα. Το έχω πάντα στο παράθυρό μου από μέσα, είναι πεντακάθαρος, γυαλιστερός και φανταστικός. Τα μικρά φύλλα μέσα στα μεγάλα, βλέπετε, και θα κάνω ένα ωραίο πουρο. Τυλίξτε το έτσι, πουράκι. Δεν θέλω και πολύ ψιλοκομμένο, θέλω να τον βλέπω. Αν θέλω πολύ ψιλοκομμένο, τον κάνουμε σιφωνάντε έτσι όπως σας δείχνω εδώ, αλλά αυτό θα λιώσει μες στη σάλτσα, βλέπετε. Αυτός γίνεται πολύ ψηλός. Τον θέλω λίγο πιο χοντροκομμένο, θέλω να τον βλέπω το βασιλικό μου στη σάλτσα. Θέλω να τον νιώθω μέσα. Μέσα και ο βασιλικός. Ρε νοστιμιές που θα φας σήμερα. Έτσι ωραία, κοιτάξτε τι ωραία που έγινε η σάλτσα. Κοιτάξτε τι ωραία που έγινε η σάλτσα. Τα τελευταία λεπτά λοιπόν ρίχνουμε μέσα και το βασιλικό. Θα αφήσει όλα του τα αρώματα μέσα. Φαντάσου τώρα να είχα βάλει το βασιλικό μου από την αρχή μέσα, έτσι. Θέλει λίγα λεπτά μόνο, δεν θέλει παραπάνω. Για να δούμε, τι φτιάξαμε. Να τη σβήσω, πρέπει να είναι έτοιμη. Τα αρώμα της δεν υπάρχει, έτσι, είναι φοβερή. Ούτε ζάχαρης θέλει, ούτε τίποτα. Γλύκισμα είναι από μόνη της, παιδιά. Φανταστική. Και έβαλα και ξύδι μέσα, έτσι. Γιατί διάλεξα ωραία ντομάτα. Ο πιο ωραίος τρόπος για να σερβίρεις τα ζυμαρικά σου είναι όπως βράζουν τα ζυμαρικά στην κατσαρόλα. Και όταν περάσουν, ξέρω εγώ, τα λεπτά που πρέπει να βράσουν, αυτό ακόμα θέλει λίγο, να το ρίξεις μέσα στη σάλτσα. Είναι ο επαγγελματικός τρόπος που κάνουμε τα ζυμαρικά σε όλα τα εστιατόρια. Ποτέ δεν θα φτιάξουμε ζυμαρικά χωριστά, να τα βάλουμε σε ένα πιάτο και από πάνω να βάλουμε σάλτσα. Τελειώνουμε το βράσιμο των ζυμαρικών, τα τελευταία 1 με 2 λεπτά, τελειώνουν μέσα στη σάλτσα. Βράζουν μαζί με τη σάλτσα. Την καρμπονάρα την έχουμε φάει. Για μπείτε να δείτε την καρμπονάρα μου, να πάθετε σοκ. Είναι φανταστική, είναι τέλεια. Τώρα που μιλάμε για ζυμαρικά. Λοιπόν, και έτσι όπως έβρασε το ζυμαρικό μου, δεν είναι ακόμη έτοιμο, έτσι. Θέλει ακόμη 2 λεπτά. Όπως στάζει, με τα νεράκια του αυτά που στάζουν, θα μπει μέσα στη σάλτσα μου και θα τελειώσει ο βρασμός των ζυμαρικών με τα νεράκια μέσα στη σάλτσα. Έτσι λοιπόν το ζυμαρικό μου θα τραβήξει, θα ρουφήξει, θα πιει την κόκκινη σάλτσα και θα γίνει το κάτι άλλο. Δοκιμάστε να φτιάξετε αυτή τη μακαρονάδα. Δοκιμάστε να τη φτιάξετε. Φτιάξτε τη σάλτσα της ντομάτας αυτή τη φανταστική που έκανα την Ναπολιτέν. Και μην βάλετε μέσα λαχανικά. Αν θέλετε σάλτσα λαχανικών, μπείτε να δείτε στο argyro.gr τη σάλτσα λαχανικών με κολοκυθάκι, με μελιτζάνα, με καρότο. Είναι φανταστική συνταγή. Είναι άλλο πράγμα. Όταν θέλεις να φας σάλτσα ντομάτα, θέλεις αυτή τη σάλτσα. Πιστέψτε με. Δεν θέλεις κάτι άλλο.
Και πάμε λοιπόν τώρα. Και πάμε λοιπόν τώρα, εδώ, το κολλασμένο, το φανταστικό. Αυτό το ταψί είναι για να το πάρεις μπροστά σου, όπως είναι. Κοιτάτε πως πίνει το ζυμαρικό, ρουφάει. Το μακαρόνι ρουφάει. Και αν θέλεις πιο νερουλή τη σάλτσα σου, παίρνεις λίγο από το άμυλο, το νερό με το άμυλο που έβρεσε το ζυμαρικό σου. Όσο περνάει η ώρα, αυτό ρουφάει. Ρουφάει. Δείτε τη σάλτσα που κάθεται πάνω στο μακαρόνι, είναι αυτό που σας λέω, παιδιά. Η σάλτσα να είναι πάνω στο μακαρόνι, όχι να στάζει μες στο πιάτο μου. Κάθεται πάνω στο μακαρόνι και δεν φεύγει. Πάμε. Μια σταγόνα ελαιόλαδο στο τέλος, όταν κάνετε ζυμαρικά, πάντα στο τέλος με σταγόνες, έτσι. Σταγόνα ελαιόλαδο. Και πάμε να βρω μια πιατάρα. Έτσι, να κάθεται η σάλτσα πάνω στο ζυμαρικό μου. Βάλτε το και σε μια κουτάλα και στρίψτε το, σαν να στρίβεις με το πυρούνι. Έτσι. Να καθίσει ωραία μέσα. Τέλεια! Τέλεια! Και θες και λίγη σαλτσούλα από αυτή τη φανταστική Ναπολιτέν που πρέπει να τη φτιάξετε όλοι, γιατί είναι φανταστική, πυκνή, απίθανη, δεμένη, ωραία σάλτσα. Εδώ είναι η πιο ωραία μακαρονάδα του καλοκαιριού. Αυτή είναι μακαρονάδα για πουτιές, τώρα δεν υπάρχει. Αυτή η μακαρονάδα δεν υπάρχει. Με τη σάλτσα να κάθεται στο ζυμαρικό χωρίς να στάζει, το βλέπετε. Αυτό με ενδιαφέρει όταν κάνω μια ωραία σάλτσα. Να κάθεται πάνω στα μακαρόνια μου και να μην λιμνάζει. Να μην βγαίνει η σάλτσα δηλαδή πλάι, να είναι μέσα, πάνω στο μακαρόνι μου. Έτσι. Μου τρέχουν τα ζάλια, παιδιά, είμαι και νηστική όλη μέρα. Τρελαίνομαι για αυτό το φαγητό. Φτιάξτε αυτή τη συνταγή. Φτιάξτε τη συνταγή, χειμώνα, καλοκαίρι, είναι συνταγή που την κάνεις κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, βράδυ παραβράδυ και παραμιλάς. Και γεύεσαι το καλοκαίρι και τρελαίνεσαι. Φτιάξτε αυτή την Ναπολιτέν, παιδιά. Θα βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα με το σήμα Nava Point όλα τα σκεύη που χρησιμοποίησα, στις μεγαλύτερες αλυσίδες της Ελλάδας και στο navapoint.gr. Ακολουθήστε στα social media την εταιρεία Nava και στην περιγραφή του βίντεο από κάτω θα βρείτε όλες τις πληροφορίες, έτσι θα είστε συντονισμένοι με όλες τις προσφορές που βγάζει συχνά η εταιρεία. Like αν σας άρεσε, subscribe, comment από κάτω, φτιάξτε τη συνταγή, πείτε μου εντυπώσεις, πώς σας αρέσει να τρώτε τις μακαρονάδες, γράψτε μου τι θέλετε να σας φτιάξω που κάνουμε ωραία βίντεο κάθε εβδομάδα, γράψτε μου από κάτω τι θέλετε, εντάξει, φιλάκια πολλά, καλή εβδομάδα να έχουμε και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Οι Βεγεταλοί βάζουν μόνο σκόρδο και βασιλικό, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Απολύτως τίποτα. Σκόρδο, βασιλικό και that's it. Και ντομάτες σαν μαρτσάνο. Θα καώ. Θα καώ.